Για αλίμονο, ο ίδιος ο βασιλιάς δύσκολα ξέφυγε ηττημένος στους δύσκολους δρόμους της Θράκης που χειμώνας τους δέρνει. Η πρώτη νεκρή, αλίμονο, πιασμένη στο δίχτυ της μοίρας τους παραδέρνουν στο Κυχρέα τη βραχώδη ακτή. Αλίμονο, στέναζε, σπάραζε από τον πόνο σου, σπάσε στα ουράνια σαν θράψμα να φτάσεις, δύστυχη φωνή μου. Τεντώσου σαν χορδή, θρήνος να γίνεις. Ρούχα αδιανά στα κύματα, αλίμονο, σώματα σπρισμένα στα κύματα, αλίμονο, τα ψάρια, τα βουβά παιδιά της αμόλυντης θάλασσας τους τρώνε, αλίμονο. Κάθε σπίτι πενθεί το χαμένο του άντρα, κάθε γωνιά του πατρικού σπιτιού το χαμένο παιδί του που δεν θα γυρίσει. Το μήνυμα που έστειλε ο πόλεμος ακούν κι άλαλος ο πόνος τους κραυγάζει. Οι λαοί της Ασίας δεν θα σέβονται πια τους νόμους. Δεν θα δίνουν τους φόρους τους Πέρσες και δεν θα κλείνουν το γόνι μπροστά στο μεγάλο βασιλιά. Δεν ορίζει αυτός τη δύναμη πια. Των ανθρώπων η γλώσσα δεν φυλακίζεται πια. Λύθηκε ο λαός, ελεύθερα μιλάει. Στο έαντα το ματωμένο νησί που το ζώνει η θάλασσα, χάθηκαν όλα. Thank you.
φιλί. Όποιος συνάντησε μια φορά τη συμφορά, ξέρει καλά πως τους θνητούς, όταν ξεσπάσει πάνω τους το μέγα κακό, ο φόβος της γνώσης τους κυριεύει για πάντα. Ενώ όσο η τύχη τα έφερνε καλά, πίστευαν πως έτσι τα μετάξιδη η ζωή τους θα ήταν παντοτινά. Τώρα για μένα τα πάντα είναι φόβος. Μπροστά στα μάτια μου ανέτειλε η έκρα τον Θεό. Βουίζει στα αυτιά μου η οργισμένη φωνή του λαού. Τα απροσδόκητα φορά στο νου μου ταραχή. Γύρισα μόνη από το παλάτι. Παίρνω φωές του πατέρα του γιού μου που ημερεύουν τους νεκρούς. Κόπιο το γάλα λευκό από αγελάδα αμόλυνη, αγνό ανθόμελο απόσταγμα μέλισσας, στάλες νερού παρθενικής πηγής, κρασί από άγριο κλίμα, ποτό λαμπρό παλιού αμπελιού. Μυρωδάτο καρπό ξανθής ελιάς και άνθη μετά της γης. Τα πάντα γεννά και τα πάντα σκεπάζει. Φίλοι, συνοδέψτε με ύμνους τα μνημόσυνα των νεκρών. Καλέστε του δαρείου το πνεύμα. Εγώ αρχίζοντας την πόρτα του κάτω κόσμου χτυπώ. Βασίλισσα, σεβαστή με στους Πέρσες, χτύπα. Ξύπνα τα υποχθόνια βασίλεια και εμείς με παρακλήσεις θα ζητήσουμε απ' τους προπομπούς των νεκρών να σταθούν ευνοϊκοί στο αίτημά μας εκεί κάτω απ' τη γη. Χτύπα! Αγνή του κάτω κόσμου, θεοί, γη και ερμή, και εσείς άρχοντες των νεκρών, αφήστε την ψυχή του να έρθει εδώ πάνω στο φως, γιατί αν ξέρει μυστική γιατριά, είναι ο μόνος θνητός που μπορεί να μας την πει και των συμφορών μας να φέρει το τέλος. Χτύπα! Μ' ακούει ο Μακαρίτης ο Ισόθεος βασιλιάς? Μιλώ καθαρά την βάρβαρη γλώσσα μου. Του στέλνω τα λόγια μου και ας είναι οδυνηρά και ο ήχος τους κακόηχος. Την απέραντη δυστυχία μου πώς μπορώ στα πέρατα να φωνάξω. Μ' ακούει μήπως κανείς εκεί κάτω απ' τη γη? Μ' ακούει μήπως κανείς εκεί κάτω απ' τη γη? Μ' ακούει μήπως κανείς εκεί κάτω απ' τη γη? Ω γη, και εσύ βασιλέα των νεκρών, δεχτείτε να έρθει από το βασίλειό σας, για χάρη μου, ο περήφανος θεός των Περσών, τον Σούσον το γέννημα. Στείλτε τον επάνω, αυτόν που άλλον τέτοιον ως τώρα δεν σκέπασε η γη της Περσίας. Αγαπημένος ήταν, αλήθεια, ο άντρας. Αγαπημένος είναι τώρα και ο τάφος του, γιατί σκεπάζει την πιο αγαπημένη ψυχή. Αηδονέα, λύστον τον βασιλέα βασιλέων Δαριάννα και στείλ τον επάνω, εσύ μοναδικέ βασιλιά. Αηδονέα, Αηδονέα, Αηδονέα. Τους άντρες του αυτός ποτέ δεν κακοφάνησε, ούτε αφάνισε με ολέθριες συμφορές πολέμου, γιατί σκέψη του προστάτη τον αποκάλεσαν οι Πέρσες και στα αλήθεια ήταν του στρατού προστάτης και κυβερνήτης. Βασιλιά μου, αρχαία βασιλιά,
Έλα! Φτάσε! Μανουφάνη στην κορφή του τάφου! Φανέρωσε το βασιλικό σου στέμα! Το κροκόπαπο σαντάλι σου πάτησε! Έλα, πατέρα! Άκια και Δαριάν! Δέσποτα των δεσποτών! Έλα στο φως! Καινούργια συμφορές για το κοινό των ανθρώπων ακούσεις! Έχει απλωθεί μια ομίχλη θανάτου και τα νιάτα της πατρίδας μου σκέπασε! Έλα, πατέρα! Άκια και Δαριάν! Αλίμονο, αλίμονο! Εσείς, που μόνο με το θάνατό σου έφερες λύπη στους ανθρώπους! Μόνο με όνομά σου, αφέντη, αφέντη, τη δίδυμη κατάρα που τώρα πληρώνουμε! Τα τρεις καρμακαράβια της πατρίδας, τα βάζια γίναν στη θάλασσα! Ξύλα μονάχα! Ξύλα μονάχα! Καλώντας, με φέρατε πίσω. Δεν είναι εύκολος ο γυρισμός από εκεί. Του κάτω κόσμου οι θεοί ξέρουν να παίρνουν και όχι να επιστρέφουν. Όμως εκεί κάτω με τιμούν και μ' άφησαν να έρθω. Λοιπόν, μίλησε γρήγορα. Βιάζομαι,
δεν πρέπει να αργήσω. Ποια καινούργια συμφορά βρήκε τους Πέρσες? Δεν τολμώ να σε κοιτάζω στα μάτια. Δεν τολμώ να σου μιλήσω από αρχαίο για σένα σεβασμό. Το θρήνο σου άκουσα και γύρισα από τον Άδη. Πες τα μόνα γρήγορα και άσε την τροπή. Δεν έχω χρόνο. Τρέμω να σου πω την αλήθεια. Τρέμω να σου μιλήσω με λόγια που σε φίλους δύσκολα λες. Ο παλιός σου σεβασμός σε εμποδίζει. Τότε εσύ σεβάσμια και αρχοντική γυναίκα, πάψε να κλαις και μίλησέ μου καθαρά. Στους ανθρώπους έρχονται και οι ώρες της συμφοράς, όταν η ζωή τους μακρύνει πολύ. Άλλες από τη θάλασσα έρχονται, άλλες από τη στεριά. Εμείς οι άνθρωποι πρέπει να τις προσμένουμε. Ω εσύ των θνητών ξεπέρασες την ευτυχία, όσο έβλεπες το φως του ήλιου, ζηλευτός ήσουν ανάμεσα στους Πέρσες και σαν θεός δοξάστηκες. Μακάρια ζωή γεύτηκες, γιατί έφυγες πριν να δεις το μέγα κακό. Η αλήθεια, Μαρία, δεν θέλει λόγια πολλά. Η δύναμη των Περσών έσβησε. Από κάποια αρρώστια ή εμφύλιο σπαραγμό. Δεν χρειάστηκε τίποτα. Η Αθήνα φρόντισε γι' αυτό. Ποιος από τα παιδιά μου ήταν ο ηγέτης του στρατού? Ο Ορμητικός Ξέρξης, σαρώνοντας όλη τη χώρα. Με ναυτικό ή πεζικό, τόλμησε ο δύστιχος αυτή την τρέλα. Ήτανε μέτωπο διπλό με δυο στρατεύματα. Και πώς κατάφερε να περάσει τόσο στρατό? Γεφύρωσε τον κορμό της Έλλης και τον έκανε πέρασμα. Τόλμησε να κλείσει το μέγα Βόσπορο. Ίσως κάποιος θεός χάρισε την ιδέα. Μέγας Θεός, αλήθεια, μικρής ιδέας. Μεγάλο το κακό που άφησε. Και τι απόγεινε ο στρατός? Ναυάγια ο στόλος, χαμένη στρατοκόπη ο πεζικός στρατός. Ένας ολόκληρος λαός χάθηκε από το δόρυ. Και μήναν τα σούσα να κλαίνε, ορφανεμένα από άντρες. Δεν έχουν πια προστάτη, ούτε υπερασπιστή. Ο λαός το Βακτρίο δεν έχει αύριο. Δεν απόμεινε τίποτα, εκτός από μας που είναι σαν τίποτα. Καταραμένος αυτός που αφανίζει τα νιάτα των συμμάχων του. Λένε πως μόνος και έρημος ο Ξέρξης με λιγοστούς άντρες. Τι έκανε, τι απόγεινε, ελπίζει σε σωτηρία? Έφτασε στη γέφυρα που ένωσε τις δυο στεριές. Την πέρασε ζωντανός, βρίσκεται στην Ασία. Αυτοί που φτάσαν, έτσι λένε. Δυστυχώς, γρήγορα βγήκαν οι χρησμοί αληθινοί. Ο γιος μου φρόντισε γι' αυτό. Κι εγώ που ευχόμουν οι θεοί να αρχίσουν να βάλουν τέλος. Αλλά όταν κάποιος θέλει να χαθεί, του δίνει χέρι και ο Θεός. Άρχισε τώρα το κακό να εξοντώνει τους δικούς μας. Ο γιος μου φταίει για όλα αυτά και το θράσος της νιώτης του. Θέλησε να κλείσει τη ροή του Ελίσποντου, το ρεύμα του θεϊκού Βοσπόρου, και να τον δέσει σαν δούλο.
άλλαξε το πορθμό, τον έζωσε με αλυσίδες φρύλατες και άνοιξε δρόμο να περάσει ο μεγάλος στρατός. Νόμισε, ενώ είναι άνθρωπος τους θεούς, πως μπορούσε να νικήσει. Και τον Ποσειδώνα ακόμα. Μόνο μια τρέλα του μυαλού είχε τη δύναμη έτσι να τον πλανέψει. Φοβάμαι τώρα τη μεγάλη πατρίδα που με κόπο επέκτηνα. Σαν πλούτο αφύλακτο όποιος προλάβει θα διαμοιράσει. Άθλοι οι συντροφοί του και άθλιες οι συμβουλές του. Του λέγαν πως με πόλεμο απόκτησε τα εδάφη που άφησε στα παιδιά σου. Ενώ εκείνος αδειλός έσερνε το σπαθί του μες στο παλάτι και τίποτα δεν πρόσθεται στο πατρικό το πλούτο. Τέτοιες προσβολές φίλων γέννησαν την απόφαση να εκστρατεύσεις την Ελλάδα. Αυτοί λοιπόν έφεραν την ημέρα που ερήμωσε τα Σούσα και ξέχαστη θα μείνει, γιατί παρόμοια δεν φάνηκε ποτέ από τότε που ο Δίας όρισε ένας μονάχα άντρας να κυβερνάει την Ασία, γη των Αμνών, κρατώντας το σκύπτρο της εξουσίας. Ο πρώτος αρχηγός του στρατού ήταν ο Μίδος και το έργο του ολοκλήρωσε ο γιος του, γιατί είχε μυαλό που κυβερνούσε της ψυχής τα πάθη. Τρίτος βασίλεψε ο Κύρος, άντρας καλότυχος, έφερε την ειρήνη στους συμμάχους και τους Λιδούς υπόταξε και τους Φρύγες και με τη βία απόκτησε όλη την Ιωνία, αλλά επειδή ήταν συνετός, οι θεοί δεν τον εκθρέβονταν. Ο γιος του ήταν ο τέταρτος αρχηγός του στρατού. Πέμπτος κυβέρνησε ο Μάρδος, που ήταν τροπή για την πατρίδα και τον αρχαίο θρόνο. Αυτόν με δόλο μέσα στο παλάτι τον σκοτώσαμε. Εγώ και ο Άξιος Αρταφρένης, κάνοντας έτσι το χρέος μας. Έκτος κυβέρνησε ο Μάραφης. Έβδομος ο Αρταφρένης και ύστερα μου έδαχε εμένα ο κλήρος που ποθούσα. Ξεκίνησα πολέμους πολλούς και με πολύ στρατό, αλλά ποτέ μου δεν εξάντλησα τη χώρα. Όμως ο γιος μου, ο Ξέρξης, που σκέφτεται σαν νέος, λησμόνησε στις συμβουλές μου. Γιατί το ξέρετε φίλοι μου, εμείς που ασκήσαμε την εξουσία μέχρι τώρα, όλοι μαζί, δεν κάναμε τόσο κακό στη χώρα. Βασιλιά Δαρίε. Τι συμβαίνεις. Ύστερα από όλα αυτά, πόσο λαός της Περσίας μπορεί να ευτυχήσει. Να μην εκστρατεύσετε ξανά στη χώρα των Ελλήνων. Εκείνοι έχουν συμπολεμιστεί τη γη τους. Πώς γίνεται να πολεμάει η γη. Μικρή η γη σκοτώνει με πείνα τους πολλούς. Αν θα στέλναμε μικρό στρατό, διαλεκτό και ελαφρά οπλισμένο. Μα ούτε και εκείνοι που έμειναν εκεί δεν θα μπορέσουν να γυρίσουν πίσω. Δεν πέρασε τον Ελίσποντο ολόκληρο το στράτευμα. Μονάχα λίγοι. Αν κρίνει κανείς.